Μια πολύ μεγάλη δημόσια συζήτηση, η οποία ανοίγει μεταξύ επιχειρηματιών, μάνατζερ αλλά και φορέων της πόλης γύρω από την γυναικεία συμμετοχή σε θέσεις ευθύνης, καθώς και τις πολιτικές αλλά και τις νομοθετικές πρωτοβουλίες ενίσχυσής της με βάση την προωθημένη οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτόν τον μεγάλο λοιπόν σπουδαίο δημόσιο διάλογο ανοίγει ο τομέας ανάπτυξης γυναικών, μάνατζερ και επιχειρηματιών του Τμήματος Μακεδονίας Ελληνικής Εταιρείας Διοικήσεως Επιχειρήσεων και πραγματοποιείται σήμερα το απόγευμα σε κεντρικό ξενοδοχείο της πόλης. Εμείς θα φιλοξενούμε στο στούντιο την κυρία Ελιάνα Γούτα, η οποία βεβαίως είναι η πρόεδρος του ΤΟΓΜΕ, να το λέμε έτσι. Και φιλοξενούμε και τη συντονίστρια, να πούμε, της σημερινής ημερίδας, που είναι η κυρία Αναγνωστίδου. Σωστά. Πολύ σωστά, ναι, πολύ σωστά. Έχω την χαρά και την τιμή να συντονίσω σήμερα αυτή την κουβέντα που θα γίνει. Και δική μας θα είναι χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για την κουβέντα που θα κάνουμε σήμερα. Πραγματικά να πω και εγώ ότι στη σημερινή εκδήλωση που θα γίνει στις 5 η ώρα στο ξενοδοχείο ΜΕΤ, ο στόχος μας είναι να ανοίξουμε μια δημόσια συζήτηση ανάμεσα στον επιχειρηματικό κόσμο αλλά και στους φορείς της πόλης, και γι' αυτό το λόγο θα είναι καλεσμένοι μας οι πρόεδροι των φορέων της Βορείου Ελλάδος, του Συνδέσμου Βιομηχάνων Βορείου Ελλάδος, του Συνδέσμου Εξαγωγέων Βορείου Ελλάδος, του Συνδέσμου Εταιριών Πληροφορικής Βορείου Ελλάδος, η κυρία Οικονομάκου από το Επιμελητηριακό Δίκτυο Ελληνίδων Επιχειρηματιών, για να κάνουμε μια ανοιχτή συζήτηση γύρω από το θέμα που έχει προκύψει με την οδηγία η οποία προωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση για την ποσόστοση των γυναικών στα ψηλά κλιμάκια των επιχειρήσεων και πιο συγκεκριμένα στα διοικητικά συμβούλια. Μιλάμε για μεγάλες επιχειρήσεις. Υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες που έχουν να κάνουν με την οδηγία, αλλά για μας αυτό που έχει ουσία είναι γενικά να συζητηθεί το θέμα τη συμμετοχή των γυναικών στα ψηλά κλιμάκια των επιχειρήσεων. Και αυτή η οδηγία δίνει μια πολύ καλή αφορμή να ξαναδούμε ποια είναι η σημερινή κατάσταση στις ελληνικές επιχειρήσεις, ποια είναι τα προβλήματα και τι πιστεύει ο κόσμος. Τι έχει συνειδητοποιήσει από το τι ισχύει σήμερα, αν πιστεύει ότι κάτι πρέπει να αλλάξει. Και για να ξεκινήσουμε λοιπόν τη συζήτηση αυτή που θα έχουμε το απόγευμα, θελήσαμε να έχουμε μια καλή βάση ξεκινήματος αυτής της συζήτησης, την οποία θα μας την δώσει μία έρευνα και μία μελέτη την οποία ζητήσαμε από το Διεθνές Πανεπιστήμιο να γίνει για μας, η οποία θα ανακοινωθεί σήμερα πρώτη φορά. Έχει δύο σκέλη. Το πρώτο της μελέτης, αυτό το οποίο καταγράφει το ποια είναι η κατάσταση στις 500 μεγαλύτερες ελληνικές επιχειρήσεις σήμερα, και από αυτές τις 500 επιχειρήσεις, 80 είναι αυτές οι οποίες εμπίπτουν στην οδηγία η οποία προωθείται, αλλά όπως είπαμε εμείς το βλέπουμε ευρύτερα το θέμα. Και ένα δεύτερο σκέλος, πραγματοποιήσαμε και μία έρευνα γνώμης ανάμεσα στον επιχειρηματικό κόσμο για να δούμε πόσο ενημερωμένος είναι ο κόσμος για αυτό που έρχεται, αν έχει συνειδητοποιήσει ποια είναι η κατάσταση και ποια είναι τα στοιχεία σήμερα, τι πιστεύει ο καθένας για αυτό το θέμα, αν πιστεύει ότι κάτι πρέπει να αλλάξει και με ποιον τρόπο πρέπει να αλλάξει. Όπως είδα και στο τρέιλερ της σχετικής ανακοίνωσης στην εκπομπή, ποιος είναι ο ρόλος της εκπαίδευσης των μέσων μαζικής επικοινωνίας για όλο αυτό το θέμα, και κυρίως να εστιάσουμε στο τι έχουν να κερδίσουν οι επιχειρήσεις από μια τέτοια ενίσχυση της γυναικείας συμμετοχής στα ψηλά κλιμάκια. Γιατί τελικά το ζουμί, επιτρέψτε μου την έκφραση να πω, εκεί βρίσκεται. Στο τι θα κερδίσουν οι επιχειρήσεις, τι θα κερδίσει η οικονομία, τι θα κερδίσουν οι χώρες. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι αυτή η συζήτηση γίνεται σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια περίοδο γενικευμένης οικονομικής κρίσης. Γιατί ακριβώς η Ευρωπαϊκή Ένωση διαπιστώνει ότι σήμερα έχει μεγαλύτερη ανάγκη από ποτέ για την αξιοποίηση ταλέντων και ανθρώπινου δυναμικού, και είναι εντυπωσιακό αν δει κανείς σήμερα τα νούμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση στις 27 χώρες, βλέπει ότι το 60% των αποφύτων από τα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια είναι γυναίκες. 40% άνδρες, 60% γυναίκες. Αν κοιτάξει κανείς την κορυφή της ιεραρχίας, στους διευθύνοντες συμβούλους, οι γυναίκες είναι μόνο 2,5%. Αυτό λοιπόν δεν εξηγείται με καμία στατιστική. Σημαίνει ότι όσο βαδίζουμε προς τα πάνω στην πυραμίδα της ιεραρχίας, οι γυναίκες χάνονται.
Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Αυτό που χάνεται ουσιαστικά δεν είναι μόνο οι γυναίκες, αλλά και η αναξιοποίητη μόρφωσή τους, η οποία μπορεί να βοηθήσει ουσιαστικά στην ανάπτυξη. Κάτι το οποίο το έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή η χώρα περισσότερο από ποτέ. Η φιλοσοφία όμως που ευαγγελίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση ώστε να οδηγηθεί στην νομοθέτηση αυτού του τύπου, ποια είναι, κυρία Γούτα? Βεβαίως, πίσω από αυτό το σκεπτικό υπάρχει και το θέμα της, φυσικά, το θέμα της ισότητας, το ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτά τα ζητήματα τα θεωρεί ζητήματα δημοκρατίας και πολιτισμού, όπως ακόμα από την συνθήκη της Ρώμης έχουν περιγραφεί. Αλλά εκείνο που διαπιστώνει σήμερα είναι ότι παρόλο που έχουν γίνει πολλές συζητήσεις, παρόλο που αυτό εδώ ως αρχείο, όπως το είπαμε, θεωρεί κανείς αυτονόητο, ωστόσο, βλέποντας τα νούμερα, διαπιστώνει ότι η πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετική. Παρόλο λοιπόν που έχουν υπάρξει τα τελευταία χρόνια αρκετές πολιτικές και αρκετές συστάσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την ενίσχυση της γυναικείας συμμετοχής στις θέσεις λήψης αποφάσεων, έχει διαπιστωθεί ότι αυτό δεν έχει αποδώσει. Και φτάσανε λοιπόν στο συμπέρασμα ότι ο μόνος τρόπος να κάνει κανείς αυτό το μεγάλο βήμα, αυτή τη μεγάλη αλλαγή, γιατί για μια μεγάλη αλλαγή πρόκειται, η οποία είναι αλλαγή νοοτροπίας και κουλτούρας περισσότερο, όπως δείχνουν τα αποτελέσματα όλων των μελετών. Για να γίνει λοιπόν αυτή η μεγάλη αλλαγή χρειάζεται ένα προσωρινό μέτρο, γιατί να σημειώσουμε ότι αυτή η οδηγία αφορά ένα προσωρινό μέτρο για μερικά χρόνια, το οποίο θέλει να σμπρώξει τις επιχειρήσεις, να βάλουν γυναίκες στα υψηλά κλιμάκια, στα διοικητικά συμβούλια σε ποσοστό 40%. Μιλάμε για τις πολύ μεγάλες εταιρείες βέβαια, δηλαδή αυτές που έχουν πάνω από 50 εκατομμύρια τζίρο, αυτές που έχουν πάνω από 250 άτομα προσωπικό. Αλλά κατ' εμέ το θέμα της κουλτούρας είναι πολύ ευρύτερο από το θέμα της ομαδοποίησης των εταιριών. Θέλει λοιπόν να ξεκινήσει με αυτή την ομάδα των μεγάλων εισηγμένων επιχειρήσεων, να δοκιμάσουν τις γυναίκες, να δώσουν την ευκαιρία στις γυναίκες να συμμετέχουν κατά 40% και αυτό σιγά σιγά να ανοίξει τις πόρτες, να σπάσει αυτή τη γυάλινη οροφή που όλοι έχουμε ακούσει και οι γυναίκες που εργαζόμαστε σε δύσκολους τομείς, όπως εγώ για παράδειγμα στη βιομηχανία κοντά 25 χρόνια, το βλέπουμε καθημερινά. Στόχος λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, είναι να αλλάξει ακριβώς η νοοτροπία. Να δοθεί ευκαιρία και στους άνδρες να εξετάσουν διαφορετικά το θέμα, αλλά και στις γυναίκες να βάλουν υψηλούς στόχους. Γιατί ξέρετε, όταν βλέπει κανείς, σε ευρωπαϊκό επίπεδο μιλάμε τώρα, και μέσα σε αυτό περιλαμβάνονται και χώρες που είναι πολύ προχωρημένες, όπως οι σκανδιναβικές. Όταν λοιπόν ο μέσος όρος, είπαμε, είναι 2,5% για την θέση του Διευθύνοντος Συμβούλου, είναι πάρα πολύ αποτρεπτικό. Θεωρεί κανείς ότι πρέπει να έχει θαυματουργές ιδιότητες. Ένα άρθρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικό έχει αυτό ακριβώς τον τίτλο. Σήμερα οι γυναίκες πρέπει να έχουν θαυματουργές ικανότητες για να φτάσουν στην κορυφή των επιχειρήσεων. Και αυτό ακριβώς έρχεται να σμπρώξει και να βοηθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να κερδίσει αγωνιστικότητα, όπως σας είπαμε. Στην Ελλάδα υπάρχει αυτή η διάθεση για αλλαγή, και σύμφωνα και με την έρευνα που κάνετε και με την εμπειρία που έχετε όλα αυτά τα χρόνια? Στην εκδήλωση τη σημερινή θα δούμε πολύ ενδιαφέροντα ευρήματα που προκύπτουν από την έρευνα γνώμης και κάποιες αντιφάσεις, αν θέλετε. Γιατί όταν ρωτάει κανείς, βρίσκεται λογικό να συμβαίνει αυτό ή το άλλο, όλοι απαντούν με βάση την κοινή λογική, αυτή που είπαμε και προηγουμένως. Όταν έρχεται κανείς στο διατάφτα, και γιατί τότε λοιπόν δεν έχουμε ισόρροπη συμμετοχή στις ψηλές θέσεις, εκεί αρχίζουν και βγαίνουν τα προβλήματα. Στην Ελλάδα, καταρχήν, όπως θα πούμε και όπως προκύπτει και από την έρευνα, οι επιχειρήσεις δεν γνωρίζουν αυτή τη συζήτηση. Δεν γνωρίζουν επίσης ποια είναι η κατάσταση, δεν γνωρίζουν ποια είναι τα κίνητρα. Να σημειώσουμε εδώ, αξίζει νομίζω, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχουν χώρες οι οποίες προχωρήσανε σε αυτή την ιστορία από μόνες τους, με δική τους πρωτοβουλία. Πρώτη η Νορβηγία, δηλαδή το 2005, επέβαλε στις ιδιωτικές επιχειρήσεις τις μεγάλες την ποσόστοση του 40% για τη γυναικεία συμμετοχή. Και να σημειώσουμε ότι και η Νορβηγία και η Σουηδία και η Φινλανδία είναι οι χώρες με την ψηλότερη ανταγωνιστικότητα παγκοσμίως. Και το παράδειγμα της Νορβηγίας το έχουν ακολουθήσει και η Φινλανδία και η Ισλανδία και τώρα άλλες 7 ευρωπαϊκές χώρες προχωράνε πριν από την Ευρωπαϊκή Οδηγία από μόνες τους, γιατί ακριβώς θεωρούν ότι το χρειάζεται αυτό η οικονομία τους. Στην Ελλάδα υπάρχουν πολλά βήματα ακόμα να γίνουν. Νομίζω ότι είναι
σύνθετο το θέμα της γυναικείας παρουσίας σε όλους τους τομείς. Θα ξεκινήσουμε, κυρία Γκούτα, από αυτό το οποίο επισημάνατε προηγουμένως κι εσείς και το οποίο βεβαίως επιθυμεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, την αλλαγή της νοοτροπίας, και μετά βήμα-βήμα, σιγά-σιγά θα μπούμε και στην, επί του πρακτέου. Ακριβώς. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μία μικρή σημείωση να πω ότι η κεντρική ομιλήτρια σήμερα στην εκδήλωση είναι η κυρία Κράτσα, η Ευρωβουλευτής και Αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για το διάστημα 2007-2012, η οποία είναι και η εισηγήτρια της οδηγίας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και επίσης έχουμε και σημαντικούς ομιλητές από τον επιχειρηματικό κόσμο, τη Διευθύνουσα Σύμβουλο της Singular, την κυρία Λάμπρου, τη Διευθύνουσα Σύμβουλο της Dior Ελλάς, την κυρία Αργυρίου, τον κύριο Αψούρη, Διευθυντή των Ελληνικών Πετρελαίων, να μας μιλήσει για τον κώδικα εταιρικής διακυβέρνησης, ο οποίος προωθεί τη γυναικεία συμμετοχή, και την κυρία Παπαϊωάννου από το Διοικητικό Συμβούλιο των Ξενοδοχείων Μέτροπολ. Συν τους προέδρους, όπως είπαμε, των φορέων, οι οποίοι θα συζητήσουν στη Στρογγυλή Τράπεζα υπό το συντονισμό της κυρίας Αναγνωστίδου, που είναι μεγάλη μας χαρά. Αλλά περισσότερο λοιπόν σήμερα το απόγευμα. Σας ευχαριστούμε σας πολύ. Περιμένουμε όλους και όλες, γιατί απευθυνόμαστε στους κυρίους. Κυρίως. Αυτοί πρέπει να τα ακούν που λένε. Ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Γκούτα. Να είστε καλά.